Πόσο μακριά είναι η Ελλάδα από το Ιράν? Εξαρτάται από πού ξεκινάς να μετράς. Αν μετράς από το ελληνικό έδαφος, το Ιράν απέχει περίπου 2.500 χιλιόμετρα. Όμως πολλές φορές οι αποστάσεις μικραίνουν, απότομα και επικίνδυνα. Σκέψου μόνο ότι αυτή τη στιγμή, στην εμπόλεμη ζώνη, βρίσκεται φρεγάτα του ελληνικού πολεμικού ναυτικού. Είναι κυριολεκτικά στο μάτι του κυκλώνα, στην Ερυθρά θάλασσα, 1.500 χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα της χώρας μας. Βρίσκεται εκεί με ευθύνη της κυβέρνησης, στο πλαίσιο της πολεμικής αποστολής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με το όνομα Ασπίδες. Με την κυβέρνηση έχουν συμφωνήσει και τα υπόλοιπα κόμματα, εκτός από το ΚΚΕ. Τι κάνει εκεί? Από τη μία, προστατεύει τα συμφέροντα των Ελλήνων εφοπλιστών, αφού από τις θάλασσες της περιοχής περνάνε πολλά πλοία τους. Από την άλλη, παίζει ρόλο στην υποστήριξη του πολέμου στο πλευρό του Ισραήλ και των ΗΠΑ, ενάντια στο Ιράν τώρα, προηγουμένως ενάντια στην Παλαιστίνη, το Λίβανο και αλλού. Και δεν είναι μόνο αυτό. Από εδώ, από τη χώρα μας, από τις δεκάδες στρατιωτικές βάσεις των ΗΠΑ που είναι διασκορπισμένες σε όλη την Ελλάδα, με κυρίαρχο ρόλο αυτή τη Σούδα στην Κρήτη, εξοπλίζονται και ανεφοδιάζονται τα πλοία, τα αεροπλάνα και οι στρατιώτες που σπέρνουν τον θάνατο στη Μέση Ανατολή. Από εδώ φεύγουν τα drones και τα αεροσκάφη. Εδώ βρίσκονται υποδομές, διελιστήρια, τηλεπικοινωνίες, αποθήκες logistics που αποκτούν κρίσιμο επιχειρησιακό ρόλο για το ΝΑΤΟ, τη ΗΠΑ, το Ισραήλ. Χωρίς όλα αυτά, θα ήταν πιο δύσκολο το βρώμικο έργο των μακελάριδων. Όλα αυτά καθιστούν το λαό μας στόχο αντιπίνων, όπως συχνά λέει και η Ρωσία και το Ιράν. Η Σαουδική Αραβία είναι επίσης μία από τις χώρες που φιλοξενεί αμερικάνικες βάσεις και εξαιτίας αυτού δέχεται πυραυλικά αντίπεινα από το Ιράν. Η Σαουδική Αραβία, αυτό το θεοκρατικό καθεστώς, στο οποίο οι γυναίκες έχουν μηδενικά δικαιώματα, είναι στρατηγικός σύμμαχος των ΗΠΑ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Η Ελλάδα έχει υπογράψει στρατιωτική συμφωνία με τη Σαουδική Αραβία, την οποία και αυτοί ψήφισαν στη Βουλή η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Εκεί βρίσκεται εδώ και πολλά χρόνια μια συστοιχία Patriot, μαζί με δεκάδες στελέχη του ελληνικού στρατού. Μάλιστα, μόλις λίγα μίλια από εκεί, πριν λίγες μέρες, το Ιράν βομβάρδισε. Αντί η κυβέρνηση να τους πάρει από εκεί όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, τους διατηρεί στην πολύ επικίνδυνη περιοχή. Είναι όμως και άλλη μια μοναρχία του κόλπου που δέχεται αυτή τη στιγμή επιθέσεις από το Ιράν για τους ίδιους ακριβώς λόγους, στο πλαίσιο αντιπίνων δηλαδή, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, με τα οποία υπάρχει επίσης στρατιωτική συμφωνία που προβλέπει κιόλας την αποστολή ελληνικών ενόπλων δυνάμεων εκεί για να πολεμήσουν σε περίπτωση που αυτή η χώρα βρεθεί σε πόλεμο. Και αυτή η συμφωνία ψηφίστηκε στην Ελληνική Βουλή το 2022 με τις ψήφους όλων των κομμάτων, δηλαδή της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, όταν ακόμα δεν είχε διασπαστεί σε νέα αριστερά, ομάδα Κασελάκη κτλ. Της Ελληνικής Λύσης και του ΠΑΣΟΚ, ή πιο σωστά σχεδόν όλων, αφού μόνο το ΚΚΕ καταψήφισε αυτή τη συμφωνία. Την ίδια ώρα, μέσα σε αυτές τις κρίσιμες συνθήκες, η ελληνική κυβέρνηση ανακοίνωσε επιπλέον και αποστολή άλλων 2 ελληνικών φρεγατών και 4 πολεμικών αεροσκαφών για την προστασία της Κύπρου, όπως λένε, κλιμακώνοντας βήμα το βήμα τη συμμετοχή της Ελλάδας στο μακελιό του πολέμου. Στην πραγματικότητα όμως, είναι για να προστατεύουν τις βρετανικές νατοικές βάσεις στην Κύπρο που κατέχουν το 3% του εδάφους της, ενώ την ίδια στιγμή ένας άλλος νατοικός στρατός, ο τουρκικός, κατέχει το 37%. Η Ελλάδα ήδη εμπλέκεται και σε αυτόν τον βρώμικο πόλεμο και πρέπει να απεμπλακεί τώρα.